Γεια σας. Αυτό όπως βλέπετε είναι ένα παπούτσι αθλητικό μαύρο, ταλαιπωρημένο λίγο, δικό μου, αλλά αυτό που θέλω να σας δείξω είναι αυτό εδώ. Είναι μια λαμαρίνα, γαλβανιζέ, η οποία πατάει στον πάτο, έρχεται εδώ, πλάι, συνεχίζει απ' έξω και καταλήγει εδώ. Οπότε έχει επαφή με το έδαφος. Σταθεροποιείται με μια ταινία διπλής όψης. Από κάτω έχει διπλής όψη σε όλη την διάρκεια της. Εδώ έχει κολληθεί δηλαδή και είναι σταθερή η λαμαρίνα αυτή, η γαλβανιζέ. Απ' έξω έχω βάλει φασμάτινη μαύρη ταινία, γιατί είναι και μαύρο το παπούτσι. Και εδώ έχω βάλει επίσης για να συγκρατεί τη λαμαρίνα. Και έτσι έχουμε μια κατασκευή που μας βοηθάει στο να αγιωθούμε. Αν σας άρεσε η ιδέα μου και η κατασκευή μου, αν θέλετε κάνετε κι εσείς κάτι ανάλογο, γιατί η γείωση έχει ευεργετικά για την υγεία αποτελέσματα. Ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο.